Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο Stella The Cook. Σήμερα θα σας δείξω με ποιον τρόπο πλένω εγώ τα εντεράκια για τα γαρδουμπάκια, για τη μαγειρίτσα, αλλά και για το κοκορέτσι μου. Ανάτρεξε στο κανάλι μου και δείτε τη συνταγή. Μου ζητήσατε να σας δείξω το πώς καθαρίζουμε τα έντερα. Είναι μια απλή δουλειά, δεν είναι κουραστική δουλειά. Εάν κάνετε αυτά που θα σας πω, τα βήματα είναι τα εξής. Ως αρχή, δεν θα πλύνουμε όλα τα έντερα μαζί. Μην κάνετε το λάθος να βάλετε όλα τα έντερα που έχετε μέσα σε μια λεκάνη. Γιατί το μόνο που θα καταφέρετε θα είναι να μπερδέψετε τα έντερά σας και να μην μπορείτε να πλύνετε τα έντερα, γιατί πολύ απλά δεν θα βρίσκετε άκρη. Θα παίρνετε μία εντεριά και θα κάνετε το εξής. Θα πλένετε τα έντερα όχι με πολύ ζεστό νερό, γιατί τα έντερα θα αλλοιώσουν. Μα ούτε και με κρύο νερό. Θέλουμε χλιαρό νερό, ώστε να μπορέσει το έντερο να καθαρίσει πάρα πολύ καλά. Μην κάνετε το λάθος να προσθέσετε μέσα στο έντερο ξύδι που κάνουν οι περισσότεροι, γιατί πολύ απλά θα αλλοιώσει και θα χαλάσει η γεύση του εντέρου. Με το ξύδι δεν καθαρίζει το έντερο, απλά αλλοιώνει. Μην κάνετε το λάθος να πάρετε το μαχαίρι και να χαράξετε το έντερο και να το κόψετε από τη μια μεριά μέχρι την άλλη, γιατί πολύ απλά θα χαλάσει το έντερο. Όταν πάτε να ψήσετε το κοκορέτσι, το μόνο που θα συμβεί θα είναι να καεί το έντερο και να αποκτήσει μια πικρή γεύση. Το έντερο το πλένουμε τόσο όσο χρειάζεται. Τι εννοώ? Η μία αντεριά μπορεί να χρειάζεται 3 χέρια, ενώ η άλλη 4 και 5. Μόνο του το έντερο μας δείχνει το πόσο πλύσιμο θέλει. Μέσα από το νερό, αυτό που είναι η αντεριά μας αυτή τη στιγμή, θα ανοίξουμε το νερό και θα γεμίσουμε το έντερό μας νερό. Όχι πολύ δύναμη. Το χλιαρό νερό να μην είναι προς ζεστό, να είναι προς κρύο. Κοιτάξτε, γεμίζουμε το έντερό μας με νερό. Και κοιτάξτε πώς κάνουμε το έντερό μας. Κοιτάξτε το χέρι. Πιέζει από τη μια μεριά, ώστε να αποβάλει τις ακαθαρσίες που είναι εσωτερικά. Ξεμπερδέψτε κιόλας. Κοιτάξτε, αυτό είναι η ταινία που λέμε. Κόψτε και συνεχίστε. Πιέζουμε από τη μια μεριά και από την άλλη τραβάμε. Οι κινήσεις δεν είναι πάρα πολύ δυνατές, μα ούτε και πολύ χαλαρές. Θέλουμε το νερό να περνάει από την αντίθετη πλευρά. Αφαιρείτε και τη ταινία ταυτόχρονα, μην την αφήσετε πάνω. Κόψτε. Βλέπετε, ήδη μπερδεύεται μόνη της η μία εντεριά. Φανταστείτε μέσα σε αυτή τη λεκάνη να είχαμε 2 ή 3. Τι θα γινόταν? Κοιτάξτε πώς κάνουμε το έντερο για να το ξεμπερδέψουμε. Τραβάμε ελαφρά τα χέρια μας, τα έχουμε. Είναι απαλές οι κινήσεις. Λίγο πιο δύναμη βάζουμε όταν μεταφέρουμε το νερό. Βλέπετε, το νερό είναι βρώμικο. Πρέπει να συνεχίσουμε να πλένουμε το έντερο. Βλέπετε που σας είπα, το ίδιο το έντερο δείχνει το πόσο πλύσιμο θέλει. Συνεχίζουμε. Πλύσαμε αυτό το νερό. Πλύναμε το μπολ πάρα πολύ καλά και τώρα θα κάνουμε το εξής. Δεν θα κάνετε το λάθος να προσθέσετε νερό μέσα στο έντερο με τη βρύση, γιατί πολύ απλά το έντερο θα μπερδευτεί. Κοιτάξτε τι θα κάνετε. Θα ανοίξετε τη βρύση σας και θα γεμίσετε το μπολ. Και θα προσθέσετε νερό μέσα στο έντερο με το μπολ. Κοιτάξτε, πάνω στο χέρι σας, όχι πάνω στο έντερο. Έτσι. Θα πάρετε την άκρη του εντέρου και θα προσθέσετε μέσα νερό.
Μην ρίξετε πάρα πολύ νερό, μια μικρή ποσότητα νερού, όχι λίγο μα ούτε και πολύ. Εάν προσθέσετε πάρα πολύ νερό, το μόνο που θα συμβεί θα είναι να μπερδευτεί το έντερο. Βλέπετε πόσο θέλουμε? Περίπου γύρω στους 30 με 40 πόντους νερό, όχι περισσότερο. Κοιτάξτε τι θα κάνουμε τώρα. Με το μαχαίρι θα σκίσουμε περίπου γύρω στα 10 εκατοστά, όχι περισσότερο. Συνεχίζουμε να πλένουμε το έντερό μας. Μετά ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία. Σε όλο το έντερό μας θα κάνουμε 2 τρύπες. Όπως κοιτάξτε τι κάναμε. Η άκρη είναι απ' έξω. Δεν τη ρίχνουμε μέσα για να τη χάσουμε. Κοιτάξτε πόσο βρώμικο είναι το νερό. Θα αδειάσετε αυτό το νερό λοιπόν. Θα πλύνουμε καλά τον μπολ μας. Και θα γεμίσουμε πάλι το έντερο όπως ακριβώς σας έδειξα. Με άφθονο νερό. Έτσι. Πάνω στο χέρι σας. Όχι πάνω στο έντερο. Αυτό θα το κάνουμε μέχρι που το έντερο να καθαρίσει. Γεμίζουμε με μια ποσότητα νερό και συνεχίζουμε να κάνουμε την ίδια διαδικασία. Μην πλένετε πάρα πολλές φορές το έντερο, ενώ είναι καθαρό εσωτερικά. Ξαναγεμίστε με νερό εκεί που σκίσαμε. 2 φορές θα σκίσετε το έντερό σας, όχι περισσότερο. Έτσι. Για ποιο λόγο σκίζουμε το έντερο? Ο λόγος είναι ο εξής. Με αυτόν τον τρόπο αδειάζουμε το νερό το βρώμικο που μπορεί να υπάρχει και ανανεώνουμε ώστε να πλύνουμε το επόμενο κομμάτι του εντέρου. Η προγιαγιά μου φυσικά από τη Σύρο έλεγε το έντερο θέλει μόνο 3 φορές πλύσιμο, όχι περισσότερο, γιατί μετά χάνεται η γλύκα του εντέρου. Γεμίζουμε μια ποσότητα νερό. Πλέον οι ακαθαρσίες έχουν φύγει. Βλέπετε, το νερό είναι σκούρο, αλλά μέσα δεν έχει ακαθαρσίες. Κοιτάξτε, είναι καθαρό το νερό. Μη σας ξεγελάει αυτό το χρώμα, είναι το αίμα που βγάζει. Όσο και να πλένετε το έντερό σας, έτσι θα βγάζει αίμα. Τώρα θα τραβάμε το έντερο ώστε να αποβάλουμε το περιττό νερό και να κάνουμε ένα ωραίο δέσιμο. Έτσι, κοιτάξτε. Εάν δεν κάνουμε αυτό το δέσιμο, το έντερό μας θα μπερδευτεί. Και όταν πάμε να το χρησιμοποιήσουμε, δεν θα ξεμπερδεύει με τίποτα. Κοιτάξτε, φέρνουμε γύρω, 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 γύρω και μετά θα περάσουμε την άκρη μέσα στη τρύπα, έτσι, και το δέσαμε. Τέλειο. Θα το βάλουμε στην άκρη, μαζί με τις άλλες εντεριές μας. Βλέπετε αυτό που σας έλεγα? Αυτό είναι αίμα, δεν είναι ακαθαρσίες. Τα έντερά μας είναι καθαρά, λευκά σαν γάλα, για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε στο κοκορέτσι μας, στη μαγειρίτσα μας, στα γαρδουμπάκια μας και όπου αλλού επιθυμούμε. Μπορείτε τις αντεριές σας να τις βάλετε και μέσα στο καταψύκτη. Θα σας δείξω το πώς μπορείτε να τις συντηρήσετε και να τις έχετε έτοιμες πλυμμένες όταν τις χρειάζεστε. Μέσα σε ένα σακουλάκι αποθήκευσης θα βάλουμε τις εντεριές μας και τις 4. Με αυτόν τον τρόπο δεν πρόκειται να μπερδευτούν. Θα κλείσουμε από πάνω πάρα πολύ καλά, βγάζουμε τον αέρα, γυρίζουμε γύρω γύρω και θα κλείσουμε με ένα σειρματάκι. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να συντηρήσουμε τα έντερά μας τουλάχιστον για 1 χρόνο. Ήρθε η στιγμή να φτιάξουμε το κοκορέτσι μας.
Πώς θα διαχειριστούμε τα κατεψυγμένα έντερα? Θα κάνουμε το εξής. Θα τα βγάλουμε από βραδείς μέσα σε μια μεγάλη λεκάνη, ώστε να μην έρχεται σε επαφή το ένα σακουλάκι με το άλλο για να μπορέσουν να ξεπαγώσουν. Θα τα σκεπάσετε με μια πετσέτα και την άλλη μέρα το πρωί θα είναι έτοιμα. Θα θυμάστε πάντα, θα πάρετε μια λεκάνη, θα βάλετε μέσα νερό και θα παίρνετε μία-μία τις σαντεριές μας για να τυλίξουμε το κοκορέτσι. Μην κάνετε το λάθος να τις βάλετε όλες μαζί μέσα, γιατί πολύ απλά θα μπερδευτούν και δεν υπάρχει περίπτωση να βγάλετε καμία άκρη. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα διαχειριστείτε και τις σαντεριές που δεν είναι στο καταψύχτη. Μην παρασύρεστε με τους επαγγελματίες. Εκείνοι έχουν πείρα και εμπειρία, φτιάχνουν κάθε μέρα κοκορέτσι, ενώ εμείς μία ή και 2 φορές το χρόνο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γράφετε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Σας εύχομαι καλή και ευλογημένη Μεγάλη Εβδομάδα. Εύχομαι καλή Ανάσταση. Καλό Πάσχα με υγεία. Να περάσετε όμορφα και του χρόνου να είμαστε όλοι μαζί. Σας εύχομαι να μην έχετε καμιά απώλεια και να είστε πάντα ευτυχισμένοι. Σας φιλώ και σας αγαπώ. Να είστε καλά. Γεια σας.